Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η σημερινή συζήτηση για τον απολογισμό των πεπραγμένων της Δημοτικής Αρχής για το έτος 2024 αποτελεί μια κορυφαία στιγμή λογοδοσίας. Ακούγοντας με προσοχή τον κύριο Δήμαρχο, όπως και αφού είχαμε παραλάβει βέβαια και την εισήγησή του, θα μπορούσα να πω ότι μάλλον πρόκειται για ένα διοικητικό απολογισμό και όχι για μια πολιτική αναφορά που να εξηγούσε τις δράσεις αυτής της Δημοτικής Αρχής που υπερβαίνουν τον υπηρεσιακό παράγοντα του Δήμου Πρέβεζας. Το 2021, σε αυτήν εδώ την αίθουσα, είχε γίνει πάλι μια ανάλογη συνεδρίαση, γιατί η επόμενη έτυχε μέσα στην προεκλογική διαδικασία και έγινε στην πλατεία Ανδρούτσου και δεν έχουμε και τα αποτελέσματα. Αν κάποιος αναζητήσει και πάει λίγα χρόνια πίσω και πάρει τις απομαγνητοφώνες των πρακτικών, θα δει πανομοιότυπα το 2021 το 95% από αυτά που ακούσατε σήμερα. Δεν μιλάω το 95%. Παράλληλα, αν διαβάσει και τις τοποθετήσεις των ανθρώπων του τότε Δημοτικού Συμβουλίου, θα δείτε ότι σύσσωμη αντιπολίτευση κατέθεσε μια σειρά από αγωνίες, προβληματισμούς και παράλληλα ζήτησε συγγνώμη από τους πολίτες, γιατί αυτό που παρουσιάζεται τώρα δεν είναι η πολιτική διάσταση που βάζει μια δημοτική αρχή που έχει ένα όραμα και έχει μια συνοχή για την επόμενη μέρα αυτού του τόπου. Συγκεκριμένα, η τότε παρατάξη «Στροφή στο μέλλον» με ομιλητή τον κύριο Ανογιάτη ζήτησε γύρω στις 15 φορές συγγνώμη από τους πολίτες για δράσεις που θα έπρεπε να τις είχε κάνει η Δημοτική Αρχή. Σήμερα είναι επίκαιρα, θα τα πω παρακάτω στην ομιλία μου. Ο κύριος Αμάραντος, μία από τα ίδια. Μπορεί να μην ζήτησε συγγνώμη, αλλά είπε ξεκάθαρα μία σειρά από γεγονότα, αποδομώντας το όλο πρόγραμμα. Εγώ στην τότε τοποθέτηση, και την έχω εδώ μπροστά μου, που δεν θα την ξανακάνω, ενώ είναι τόσο επίκαιρη, βασίστηκα με τους συνεργάτες μου της τότε εποχής σε μία ραδιοφωνική συνέντευξη του κυρίου Δημάρχου 2 μέρες πριν, που κατέθεσε το εξής, ότι είναι απόλυτα ικανοποιημένοι από τον απολογισμό που θα κάνει σε τις επόμενες 2 μέρες, γιατί επί θητείας του υλοποιήθηκε το 60% του προεκλογικού προγράμματος που κατέθεσε στην τοπική κοινωνία. Και πραγματικά, μετά από εκείνη τη συνέντευξη, κοιταζόμασταν κάποιοι και περιμέναμε να δούμε ποια είναι αυτά τα 60% που προεκλογικά είχε πει ότι υλοποιήθηκαν. Υπάρχει στο διαδίκτυο, υπάρχει στην απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, δεν έχει πάρθει απόφαση, στην απομαγνητοφώνηση των πρακτικών. Πήρα 1 προς 1 το προεκλογικό πρόγραμμα του Δήμου της Καρδιάς μας το 2021, το ανέγγισα μέσα σε αυτή την αίθουσα και αποδείχθηκε ότι το 95% από αυτό που είχε πει προεκλογικά δεν είχε υλοποιηθεί. Οπότε δεν έχει νόημα να το ξαναδιαβάσω και να πω ότι άλλα λέγατε προεκλογικά και άλλα κάνατε. Δεν έχει νόημα να πω αν πραγματικά πρόκειται περί μιας γραφειοκρατικής διαδικασίας, ένας υπηρεσιακός απολογισμός, αλλά θα προχωρήσω λίγο παραπάνω. Και θα πω ότι η λογοδοσία είναι μια πράξη ευθύνης και όχι μείζον αντιπολίτευση, και εμείς έχουμε χρέος να μιλήσουμε με στοιχεία και πολιτική ευθύνη. Η πόλη για μας αξίζει περισσότερα από έναν απολογισμό αριθμών που ακούσαμε μόλις τώρα. Οφείλω να τονίσω ότι οι υπεύθυνοι στα τμήματά τους μας έδωσαν την εικόνα
και προσπάθησαν με τα γραπτά κείμενα αυτά που διάβασε ο κύριος Δήμαρχος και προσπάθησαν να παρουσιάσουν το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα, αλλά είναι σχεδόν πανομοιότυπο που το βλέπουμε τα τελευταία, όχι 6 χρόνια, που είναι ο κύριος Γεωργάκος και ο Δήμος Καρδιάς μας διοικεί το Δήμο, αλλά την τελευταία δεκαετία τουλάχιστον. Η Δημοτική Αρχή, κύριος Δήμαρχος, κύριε Δήμαρχε, πραγματικά λυπάμαι γιατί για άλλη μια φορά, εγώ θα σας το προτείνω, είναι δικό σας δικαίωμα να κάνετε ό,τι θέλετε, αυτά καλά είναι να βάλετε τους υπηρεσιακούς παράγοντες, έναν προς έναν, να τα ανακοινώνει και να ενημερώνει τι έχουν κάνει. Και εσείς να εμφανίσετε το πολιτικό σας όραμα για το αύριο αυτού του τόπου. Την πολιτική διάσταση που βάζει η Δημοτική Αρχή. Και όχι αν πήγανε 10 άτομα στις τεχνικές υπηρεσίες ή 17 αλλάξαμε λάμπες ή ρίξαμε 2 χαλίκια. Αυτά τα κάνουμε. Δεν χρειάζεται Δημοτική Αρχή, δεν χρειάζεται Δήμαρχος για να αλλάξουμε τις λάμπες. Οι αριθμοί και οι δράσεις δεν επαρκούν για να κρύψουν, κατά τη δική μας άποψη, την απουσία οράματος. Έτσι, 2-3 πραγματάκια όμως, πριν πω αυτά που θέλω να πω, σε αυτά που ακούσαμε, μπορώ να εστιάσω, παράδειγμα, στα οικονομικά και τη διαχείριση. Εμείς βλέπουμε μια διαχείριση χωρίς αναπτυξιακή πνοή. Παρά την προσπάθεια της δημοσιονομικής τάξης, καταγράφεται. Ενώ βλέπουμε σταδιακά τα τελευταία 6 χρόνια να υπάρχει μια ανωδική πορεία σε αυτόν τον τόπο, βλέπουμε μια μείωση των συνολικών εσόδων. Ενώ θα έπρεπε να υπήρχε μια αύξηση αναλογικά κάθε χρόνο και θα μπορούσε να είχαμε σήμερα μια αύξηση 30-40%. Εμείς βλέπουμε μείωση των συνολικών εσόδων. Βλέπουμε μια στασιμότητα ή υποχώρηση, υπάρχει υποχώρηση βάσει των στοιχείων που έχουμε λάβει, στα επενδυτικά έργα. Βλέπουμε τα έσοδα από ακίνητη περιουσία να είναι ελάχιστα, με βάση την ανεκμετάλλευτη δημοτική περιουσία που παραμένει, που είναι τεράστια και παραμένει ανεκμετάλλευτη. Ή και όσοι εκμεταλλεύεται, βέβαια θα τα πει και ο συνεργάτης μου στη συνέχεια κάποια στοιχεία που έχουμε συζητήσει για το πόσα πρέπει να εισπράξουμε και πόσα εισπράττουμε και γιατί. Τεχνικά έργα που ακούσαμε, εργασίες χωρίς κατεύθυνση. Ο απολογισμός παραθέτει πλήθος μικροέργων χωρίς ιεράρχηση και συνοχή. Απουσιάζουν πολλά που θα τα πω παρακάτω. 3. Ψηφιοποίηση. Ανυπαρκής και μη προσβάση. Γίνεται επίκληση στο MyCap Live και σε εσωτερικά λογισμικά, έργα, Nigov κλπ. Αλλά απουσιάζει. Απουσιάζει τι, αγαπητοί μου συνεργάτες, συνάδελφοι, αλλά και πολίτες μιας και μας ακούνε. Απουσιάζει η ψηφιακή διαφάνεια στις αναθέσεις και τα οικονομικά. Οι συμμετοχικές πλατφόρμες για τους δημότες. Και προφανώς, σίγουρα σας διαφεύγει, ότι οι δημότες Πρέβεζας δεν μπορούν να εξυπηρετηθούν ψηφιακά ούτε κατά 10% της έκτασης του Δήμου και σε ελάχιστες δραστηριότητες των συναλλαγών του Δήμου. Αυτό είναι το μεγάλο project της ψηφιοποίησης του Δήμου. Κοινωνική πολιτική, αναπαραγωγή του ελάχιστου. Οι δομές κυφή, βοήθεια στο σπίτι, κοινωνικό φαρμακείο λειτουργούν με επάρκεια, αλλά δεν καλύπτουν νέες ανάγκες. Κατοικία, ψυχική υγεία, νεανική φτώχεια. Δεν υιοθετούν πολιτικές κοινωνικής καινοτομίας. Ο πολιτισμός, χωρίς ταυτότητα, χωρίς αποκέντρωση, η πολιτιστική δραστηριότητα περιορίζεται σε λίγες εκδηλώσεις, χωρίς στήριξη σε τοπικούς φορείς, χωρίς αποκέντρωση κοινότητες. Ο κύριος Δήμαρχος μίλησε και την προηγούμενη φορά, αλλά και τώρα, για μια διοικητική συνέχεια και ένα έργο συνεργασίας. Τι είδαμε όμως? Εργασίες χωρίς χωροταξική ιεράρχηση, αναθέσεις χωρίς διαφάνεια, έργα επικοινωνίας και όχι ουσίας. Ας δούμε λίγο ζητήματα που απασχολούν κατ' εμάς τον τόπο μας και θα έπρεπε να είχαν υλοποιηθεί αυτή την εξαετία που είστε δήμαρχος και κάποιοι από εσάς δημοτική αρχή και κάποιοι άλλοι που είστε στα 2 χρόνια. Καθημερινότητα. Ο μεγάλος βραχνάς του κάθε δημάρχου της κάθε δημοτικής αρχής. Και θα το χωρίσω σε 2 ενότητες. Ποιότητα ζωής. Ολοκληρωμένη μελέτη αισθητικής και λειτουργικής αναβάθμισης του αστικού ιστού της πόλης της Πρέβεζας
Σας το έχουμε προτείνει εδώ και 4 χρόνια και ουδέποτε ακουμπήσατε ένα μείζον και σοβαρό θέμα που απασχολεί την τοπική μας κοινωνία. Τι κάνατε εσείς πάνω σε αυτό? Χωρίς να υπάρχει σχέδιο δράσης, τοποθετούσατε παράνομες διαφημιστικές πινακίδες που προσέφυγαν κάποιοι στις αποκεντρωμένες και τώρα έχουν μείνει με σπρέι και παρατημένες μέσα στο παραλιακό μέτωπο. Διαλυμένα πλακόστρωτα, ξεραμένα παρτέρια και έχετε εγκαταλείψει όλες τις γειτονιές της πόλης. Ακούσαμε πιο πριν για το ερώτημα που έκαναν οι αγαπητοί συνάδελφοι της Λαϊκής Συσπήρωσης για τις παιδικές χαρές. Καλά, το 2025 μιλάμε ακόμη για το αν μπορούμε να έχουμε πιστοποιημένες παιδικές χαρές. Μόνο ντροπή προκαλεί η πινακίδα που λέει απαγορεύεται η είσοδος. Ή η είσοδος είναι με δική σας ευθύνη. Επιτέλους, πόσα χρόνια χρειάζεται για να πιστοποιηθούν οι παιδικές χαρές? Δημιουργία δικτύου ποδηλατοδρόμων με κέντρο αναφορά στην ποιότητα ζωής του Δημότη και την αειφόρο ανάπτυξη. Στα συζητούσαμε στα προηγούμενα δημοτικά συμβούλια, τα προηγούμενα χρόνια. Εντάξει, δεν περιμέναμε κάτι παραπάνω. Εδώ ένας ποδηλατόδρομος πάει να γίνει Πρέβεζα Ηγουμενίτσα, Πρέβεζα Πάργα και δεν ξέρατε καν πότε ξεκίνησε, που βρίσκεται, ούτε καν ασχοληθήκατε. Και ξεσηκώθηκε ολόκληρη κοινωνία και εσείς ήσασταν μάλλον με το χωροφύλακ και όχι με την κοινωνία. Και εκεί διαψευθήκατε και αποτύχατε στην επιλογή σας. Επέκταση της χερσαίας λιμενικής ζώνης κατά μήκος μέχρι τον Άγιο Σπυρίδωνα, λέγαμε κάποτε. Γιατί? Για να μπορέσουμε να ενώσουμε την παραλία της Πρέβεζας με 2 σημαντικές γειτονιές, αλλά και να αναπτύξουμε το παράκτιο μέτωπο. Να ενώσουμε την περιοχή του νοσοκομείου με το παράκτιο μέτωπο, να ενώσουμε την περιοχή του Βαθύ με το παράκτιο μέτωπο, αλλά δεν υπάρχει καμία σκέψη, καμία προσπάθεια για να μπορέσουμε να κάνουμε κάτι προς αυτή την κατεύθυνση. Τώρα, τι να μιλήσουμε για υλοποίηση ΣΒΑΚ στην περιοχή της Κιανής Ακτής και την προστασία του κάστρου Παντοκράτορα? Είναι γνωστό ότι έχει γίνει με αυτό το έργο. Είναι γνωστό ότι παίχτηκαν πολιτικά παιχνίδια. Είναι γνωστό, κύριε Δήμαρχε, ότι βγάζατε φωτογραφίες με τους υπουργούς για τις αναγγελίες που κάνατε για την αρπαγή ψήφων. Και κοροϊδεύατε την ελληνική κοινωνία και ούτε μία φορά δεν κατηγορήσατε τους ψεύτες υπουργούς που ήρθαν εδώ για την άγρα ψήφων και λέγανε ότι θα κατασκευάσουν, θα βελτιώσουν, θα επισκευάσουν το κάστρο του Παντοκράτορα, και όπως και άλλες εξαγγελίες. Αλλά δεν σας είδαμε μία φορά να κάνετε ένα διάβημα για την εξαπάτηση του πρεβεζάνικου λαού, άρα είστε συμμέτοχος και συνένοχος πάνω σε αυτή τη διαδικασία. Έξυπνη στάθμευση. Αλήθεια, για ποια πόλη μιλάμε? Για την Πρέβεζα? Πρέβεζα φιλική για τα ΑΜΕΑ ακούμε. Ναι. Τι κάναμε? Ζωγραφίσαμε 6 θέσεις στάθμευσης και νομίζαμε ότι κάτι κάναμε. Αυτή είναι η Πρέβεζα φιλική για τα ΑΜΕΑ. Είναι γνωστά τα προβλήματα για τις προσβάσεις στις παραλίες, είναι γνωστά τα προβλήματα για 1002 προσβάσεις. Αλλά ας πάμε λίγο και στο επόμενο κομμάτι, την καθαριότητα. Μιλούσατε για περιβαλλοντολογικό αποτύπωμα. Παράνομες χωματερές διάσπαρτες σε όλο το Δήμο. Πάνω από 20 παράνομες χωματερές. Βγαίνατε κάποτε φωτογραφίες πάνω σε μπουλντόζες και λέγατε ότι με την εκλογή σας θα πάψουμε να έχουμε αυτό το βραχνά. Ένας βραχνάς που είναι ενάντια στην υγεία των πολιτών, παράλληλα όμως εγκυμονεί και κίνδυνο για πυρκαγιά. Τι κάνατε? Πάνω από 20 διάσπαρτες παράνομες χωματερές. Ακόμη ακούσαμε για το πράσινο σημείο. Αλήθεια, πόσα χρόνια χρειάζεται για να κατασκευαστεί ένα πράσινο σημείο? Για τα πάρκα δεν χρειάζεται να συζητήσω, σε όλο το Δήμο είναι παρατημένα, ξερά και διαλυμένα. Αλλά ένας Δήμος που θέλει να οργανώσει και το τμήμα καθαριότητας προχωράει σε μια κατασκευή ενός νέου εργοταξίου δημοτικών οχημάτων και η όποια ανανέωση γίνει του στόλου πρέπει να προχωρήσουμε στην απόλυτη και ριζική ανανέωση του στόλου, αλλά και να προχωρήσουμε σε χρήση νέων τεχνολογιών για την αποκομιδή των σκουπιδιών. Κάτι που δεν έχουμε κάνει και
έχουν περάσει πάρα πολλά χρόνια. Με αποτέλεσμα, βέβαια το αποτέλεσμα το πληρώνουν οι δημότες, γιατί με μια ορθή διαχείριση και με έξυπνους τρόπους αποκομιδής των σκουπιδιών θα μπορούσαμε να είχαμε μειώσει κατά πολύ τα τέλη καθαριότητας. Δράση ευαισθητοποίηση του Δημότη και κίνητρα μπόνους μέσω δημοτικών τελών αλλά και βραβεύσεων, παράδειγμα, γιατί μιλάτε και για εθελοντισμό και τέτοια, να δώσουμε κίνητρα δηλαδή για την πιο όμορφη γειτονιά, για την πιο καθαρή γειτονιά, είναι μακριά από το δικό σας σχέδιο δράσης. Ψηφιακή μετάβαση και ψηφιακές υπηρεσίες, είπα πριν ότι ούτε το 10% δεν εξυπηρετούμε, αλλά μια δημιουργία δημοτικής συγκοινωνίας ή μια ολοκληρωμένη διαχείριση των αδέσποτων ζώων συντροφιάς είναι δράσεις που δεν μπορεί να τις λέμε επί 6 χρόνια και να λέμε υλοποιούμε και δεν έχουμε κάνει τίποτα απολύτως. Πόσα ακόμη θα περιμένει αυτός ο κόσμος και πόσες φορές θα ακούει για το καταφύγιο αδέσποτων ζώων? Για τα σχολεία που ακούσαμε, υπάρχει ένα πρόγραμμα που το είχατε πει για νέο σχολείο του 2030. Τέλος πάντων, για να δούμε λίγο τι έχουμε κάνει με τα σχολεία. Κατασκευή νέο κτίριο για το Μουσικό Σχολείο Πρέβεζας. Ακούστε, αγαπητοί συνάδελφοι, όταν ανέλαβε αυτή η Δημοτική Αρχή, υπήρχε στην ΚΤΙΠ η διαδικασία της ολοκλήρωσης της μελέτης και υπήρχαν και χρήματα από την περιφέρεια, όχι για να ολοκληρωθεί, αλλά υπήρχε τουλάχιστον το 40% των χρημάτων, κατά δήλωση του Αντιπεριφερειάρχη τότε, ότι έχει χρήματα στην άκρη για την υλοποίηση. Και έρχεται ο κύριος Δήμαρχος και τα μέλη της τότε Οικονομικής Επιτροπής που είναι σήμερα εδώ και δεσμεύονται στην Οικονομική Επιτροπή να αλλάξουμε το σχεδιασμό, να πάμε στη ΔΕΠΑΝ και σε 3 μήνες θα κατασκευαστεί η μελέτη και σε 6 μήνες θα ξεκινήσει να κατασκευάζεται το Μουσικό Σχολείο. Αλήθεια, πότε έγινε αυτό? Το 2020. Το 2020 υπήρχε η δέσμευση για την έναρξη της κατασκευής. Είχαμε πει τότε, μέλος της Οικονομικής Επιτροπής, κύριε Δήμαρχε, είναι λάθος αυτή η κατεύθυνση. Αλλά και εγώ και ο κύριος Κωστούλας από το Στροφή στο Μέλλον. Αλλά για να μην σας χαλάσουμε έτσι το χατήρι και επειδή λέτε άμεσα θα γίνει, θα το ψηφίσουμε. Αλλά αν σε 3 και 5 μήνες και 6 και 7 και 10 δεν το καταφέρετε, ας πάμε στην πεπατημένη της κτήπ, κτηριακές υποδομές. Δεσμευτήκα, θα το κάνετε. Δεν έκανε τίποτα απολύτως. 6 χρόνια απραγία. Και έρχεται σήμερα και μιλάει για Μουσικό Σχολείο. Και χειροκροτάνε. Ποιος χειροκροτάει? Αυτοί που είχαν ψηφίσει μέσα στην Οικονομική Επιτροπή και οι άλλοι που ξέρουν. Γιατί οφείλουν να ξέρουν. Όπως οφείλει να ξέρει και ένας δημοτικός σύμβουλος που ήταν στην παράταξή μας και μεταπήδησε, γνωρίζοντας το μεγάλο έργο. Αλλά συνεχίσω. Τοποθέτηση πράσινων δαπέδων, δημιουργία πράσινων αυλών και βελτίωση εγκαταστάσεων σχολικών μονάδων, γιατί ακούσαμε για σχολικές μονάδες. Αλήθεια. Τα σχολεία είχαν ανέκαθεν ένα θέμα μεγάλο πέρα από τη λειτουργικότητα και με την εμφάνιση και την καθαριότητα των εγκαταστάσεων. Και είχαμε και έχουμε 1000 δίκια να φωνάζουν, να γκρινιάζουμε για αυτό όπως γκρινιάζουν οι γονείς και οι μαθητές. Τα παιδιά μας πρέπει να χαίρονται, να πηγαίνουν στο σχολείο και να νιώθουν όμορφα. Άρα θα έπρεπε να τα είχαμε μετατρέψει σε πρότυπα καλαισθησίας μέσα από κοινές πρωτοβουλίες δήμων, σχολικών υπευθύνων, γονέων και εθελοντών, όπως γίνονται σε άλλες πόλεις. Δεν μιλάω τώρα για τοποθετήσεις αγωνιστικού παρκέ στα κλειστά γυμναστήρια, για την ενίσχυση βιβλιοθηκών σχολικές μονάδες, για μελέτη για πλήρη ενεργειακή αναβάθμιση ανεξαρτησίας των σχολείων, αλλά ακούσαμε και για τον αντισυσμικό έλεγχο σε όλα τα δημοτικά κτίρια και στα σχολεία. Είναι γνωστό σε όλους μας το μεγάλο πρόβλημα με το κλειστό στα γυμνάσια στο Φόρο. Τα παιδιά μας κάνανε γυμναστική στο προάβλιο όλο το χειμώνα. Νερό και περιβάλλον, μιας και μας απασχόλησε πρόσφατα και στο Δημοτικό Συμβούλιο. Σας είχαμε προτείνει και βλέπετε τον κύριο Ζέρβα, που ήταν πρόεδρος στη ΔΕΙΑ, και το 2021 είχαμε προτείνει την εκπόνηση ενός τριετού πλάνου διαχείρισης των υδάτινων πόρων του Δήμου. Είχαμε πει και μία σειρά από γεγονότα και είχε δεσμευτεί τότε
ότι του άρεσε και η ιδέα και είχε δεσμευτεί ότι μέσα στο επόμενο τρίμηνο θα κάνουμε μία ειδική συνεδρίαση και θα αναλύσουμε και θα βάλουμε κάτω όλα αυτά τα ζητήματα που απασχολούν τη ΔΕΙΑ. Τι είδα? Η ίδρυυση αντιμετωπίζει, αγαπητοί μου συνάδελφοι, σοβαρά προβλήματα επάρκειας και ποιότητας του νερού. Υπάρχουν περιοχές που μένουν χωρίς νερό, η διαχείριση του πόσιμου νερού είναι κάκιστη και κατά δήλωσή σας στο τελευταίο Δημοτικό Συμβούλιο, και ακούστε και να καταγραφεί, το 40% δήλωσε ο νέος πρόεδρος χάνεται σε διαρροές του δικού μας δικτύου. Όχι, προσέξτε λίγο, όχι των συνδέσμων Πρέβεζας, Φιλιππιάδας ή Λευκάδας, του δικού μας δικτύου. 6 χρόνια δηλαδή, το 40% κατά δήλωση του Προέδρου χάνεται το δημόσιο πολύτιμο αγαθό. Γιατί δεν έχουμε καταφέρει να φτιάξουμε τις βλάβες με δική μας ευθύνη. Εμείς μιλάμε για πολύ περισσότερο. Η ερώτηση που έγινε για να πάρουμε αυτή την απάντηση ήταν πόσα λίτρα νερό τιμολογεί ο ένας και οι δύο σύνδεσμοι, το Δήμο Πρέβεζας, και πόσα τιμολογούμε εμείς τους πολίτες. Τώρα σίγουρα διεκδίκηση προσλήψεων της ΔΕΙΑ και διαπραγμάτευση, κύριε Δήμαρχε, που πρέπει να το κάνετε με το ΕΠΕΣ για την εξασφάλιση εγγυήσεων για τη βιωσιμότητα της επιχείρησης με τη λειτουργία των 3 βιολογικών καθαρισμών είναι πολύ σημαντικό πράγμα. Πρέπει να το τρέξετε, αλλά όπως σας είπαμε και στο τελευταίο Δημοτικό Συμβούλιο, πληρώνουμε σήμερα. Πληρώνουν οι δημότες γιατί δεν μεριμνήσατε τα διοστάσια που τα συνδέσατε με ρεύμα. Πληρώνουμε χωρίς να λειτουργεί ο βιολογικός καθαρισμός στο Ζάλογο. Και εμείς πληρώνουμε. Πληρώνουμε όμως και πολλά άλλα πράγματα. Πληρώνουμε το ότι ακόμη, ενώ βγήκατε και ανακοινώσατε προεκλογικά ότι θα λύσετε το ζήτημα και κατηγορήσατε τον κύριο Μπαΐγη του βιολογικού του Λούρου, ακόμη δεν λειτουργεί ο λογικός του Λούρου 6 χρόνια μετά. Ενώ ήταν έτοιμος, σε 2 μήνες το παραλάβατε. Δεν έχουν γίνει ακόμη οι συνδέσεις. Δεν λειτουργεί, υπολειτουργεί. Και εμείς μιλάμε για περιβαλλοντολογικό αποτύπωμα. Και να συζητήσουμε τι? Για το βιολογικό του Ζαλόγκου, που είναι ξεχασμένο, με ευθύνη και της περιφέρειας. Αλλά δεν άκουσα μία φορά τη Δημοτική Αρχή να πει γιατί περιφέρεια καθυστερείς, γιατί έχεις διαλύσει τους δρόμους εργολάβη, γιατί. Αλλά τίποτα. Το περιβαλλοντολογικό αποτύπωμα είναι μία λέξη που ακούγεται ωραία. Αλλά είχε πει ο κύριος Ζέρβας τότε, σε αυτήν εδώ την αίθουσα το 21, ότι εξασφάλισε, υπογράψανε, λέει, να το βγάλω ακριβώς, να το πω όπως το είπε, υπογράψανε, λέει, για 600.000, η μεγάλη επιτυχία, 600.000 για την αλλαγή του δικτύου, ας μην το δω, το θυμάμαι απ' έξω, 600.000 κάπου εκεί για την αλλαγή των δικτύων στο Μύτικα, Σμερτούλα, Μιχαηλίτης και Φλάβουρα, αλλά παράλληλα σε συνέργεια με τον κύριο Δήμαρχο και σε απόλυτη ταύτιση, γιατί τότε ήταν οι συνεργαζόμενες παρατάξεις, θα προχωρήσει και ο βιολογικός καθαρισμός των 4 αυτών χωριών. Το πρώτο έγινε. Λοιπόν, θα σας το πω τι έγινε. Ναι. Λοιπόν, είναι στα 12, τελειώνω να τα πω λίγο γρήγορα, γιατί είναι πολλά. Τέλος πάντων, ναι, λοιπόν, άρα βιολογικός καθαρισμός στο Μύτικα, τίποτα. Δράσεις για γονέας ανακύκλωση στο Δήμο Πρέβεζας, ενίσχυση ανακύκλωση με δράσεις στα σχολεία, τίποτα. Αξιοποίηση της αιματικής πηγής ακούσαμε. Επί 3 χρόνια η υποχρέωση του Δήμου ήταν να αναλάβει τις συνδέσεις με τα δίκτυα και παράλληλα τον υλικό εξοπλισμό από μέσα για να προχωρήσει τη λειτουργία. Παραλάβαμε τις αιματικές πηγές και σήμερα δεν λειτουργεί. Και τώρα ψάχνουμε να δούμε αν θα μπορέσουμε να το δημοπρατήσουμε με ιδιώτες. Τώρα για δημιουργία υπηρεσιών πυρανίχνευσης, τι να λέμε, για την απομάκρυνση του αμοιάντου, ή να μην το πω αυτό. Υπάρχουν καταγεγραμμένες οι δηλώσεις του κ. Δημάρχου και προεκλογικά και μετεκλογικά ότι τελείωσαν τα ψέματα και αυτά που έλεγε ο κ. Μπαΐγης, άμεσα θα προχωρήσουμε
στην αντικατάσταση. Μάλιστα, είχε πει ότι και τα άλλα 500.000 που έχει στην άκρη ο κύριος Στράτος Ιωάννου δεν χρειάζονται, γιατί έχει εξασφαλίσει από τον Υπουργό τη χρηματοδότηση για την αντικατάσταση. Αυτά υπάρχουν σε βίντεο. Υπάρχουν σε βίντεο μέσα στην πλατεία του Οροπού που έλεγε μην ανησυχείτε καθόλου. Για όσους ήταν εκεί, εγώ έχω και το βίντεο, για όποιος με αμφισβητήσει. Να κλείνω έτσι σιγά σιγά, να πω για την υγεία και την κοινωνική πολιτική, τι να μιλήσουμε για το γενικό νοσοκομείο, αλλά να πω λίγο κάτι. Γιατί έχει πέσει πολύ σπέκουλα για το ΣΔΙ. Αλήθεια, το καλύτερο αναπτυξιακό εργαλείο για την κατασκευή νέων νοσοκομείων είναι ένα. Το Ταμείο Ανάκαμψης που ήρθε στη χώρα και προέβλεπε και υγειονομικές μονάδες. Σε αυτήν εδώ την αίθουσα η ανάπτυξη τώρα έβαλε θέμα το νοσοκομείο, είπε ότι πρέπει να πάμε εκεί. Δεν έκαναν απολύτως τίποτα, ούτε ο βουλευτής, ούτε ο κύριος Δήμαρχος, ούτε ο κύριος Αντιπεριφερειάρχης να καταθέσουν την πρότασή τους. Ούτε καν να διεκδικήσουν. Αλλά μιλάνε ότι αγωνιούν για την κοινωνία. Τώρα, όσον αφορά για ζητήματα που έχουν να κάνουν για χρηματοδότηση από την περιφέρεια για το υπάρχον νοσοκομείο, τι να πούμε, αν δεν είχε κάνει και παράταξη ένα αίτημα που να ζητάει τη χρηματοδότηση του υφιστάμενου νοσοκομείου από την περιφέρεια, και έχω και την απάντηση, επίσημη απάντηση, που λέει ότι δεν μας ζήτησε ποτέ κανένας τίποτα. Και μετά βγήκαν 500.000 ευρώ από την περιφέρεια, 10 μέρες μετά το επίσημο έγγραφο που στείλαμε. Κλείνοντας έτσι σιγά σιγά, θα πω και ολοκληρώνοντας, θα πω ότι μία σειρά από πράγματα, ή άντε να πω και ένα άλλο, διεκδίκηση λειτουργίας σταθμού ΕΚΑΒ στη Δημοτική Ενότητα Λούρου. Ακούστε, έχουμε τον νόμο με το μέρος μας, γιατί ο κύριος Δήμαρχος οφείλει να το γνωρίζει και εσείς οφείλετε. Έχουμε τον νόμο με το μέρος μας, ότι δεν μπορεί να δημιουργείται μονάδα ΕΚΑΒ σε απόσταση μικρότερη των 20 χιλιόμετρων. Γίνεται μονάδα ΕΚΑΒ στη Φιλιππιάδα, στα 8 χιλιόμετρα από το νοσοκομείο της Άρτας, και ο Λούρος που είναι 25 χιλιόμετρα από την Πρέβεζα, 25 χιλιόμετρα από την Άρτα, δεν μπορεί. Ξέρετε γιατί δεν μπορεί? Γιατί δεν έχει πολιτικούς άντρες να σηκώσουν ανάστημα, να βαρέσουν το τραπέζι και να πούνε εκεί το δικαιούμαστε. Και όταν αυτά που δικαιούμαστε δεν τα παίρνουμε, πόσο μάλλον να διεκδικήσουμε και άλλα πράγματα. Αλλά συνεχίσω και λίγο παραπέρα. Τι να πούμε? Να πούμε για το Έλενα. Σας είχαμε πει ότι θα το ψηφίσουμε, αλλά με την προϋπόθεση να φέρετε επικαιροποιημένα στοιχεία. Δεν τα φέρετε τα επικαιροποιημένα στοιχεία, τώρα λέτε ότι αλλάξανε, κάνανε, ράνανε, δημιουργείται ένα τεράστιο πρόβλημα που θα το βρουν οι επόμενοι και όχι εσείς, ευτυχώς. Επιμένετε στο λάθος δρόμο. Και άντε ένα ακόμη θέμα, μιλάμε για τα έργα. Αυτά τα έργα τα μεγάλα, αυτά τα έργα που χρειάζεται ένα γραφείο μελετών και έργων για την διεκδίκηση των ευρωπαϊκών προγραμμάτων. Γιατί χάνονται προγράμματα, ευκαιρίες. Έχετε επιλέξει να προχωράτε με γραφεία των Αθηνών που σας φορτώνουν. Γιατί έτσι αυτοί θέλουν, γιατί αυτό τους βολεύει, και όχι αυτά που έχουμε εμείς ανάγκη, τα δικά τους προγράμματα που είναι σε αναντιστοιχεία με τις ανάγκες της Πρέβεζας. Γαλάζια πράσινη οικονομία, τι να πούμε για το λιμάνι, τα ξέρουν όλοι. Το τι γίνεται. Για την ανάπλαση του χώρου μέχρι τη Βρυσούλα και τα Περφυκάκια, μέχρι προχθές ήταν βρώμικα, βρωμιά και δυσοδεία. Για ένα κανονιστικό πλαίσιο για το ιστορικό κέντρο που θα δώσει λύσεις για τα μεγάλα προβλήματα, σας το λέμε 5 χρόνια τίποτα. Για την αξιοποίηση των ενεργών στρατοπέδων, γιατί ακούσαμε πάλι επίκαιρη ερώτηση. Μα είναι δυνατόν, δεν υλοποιήσατε ποτέ την απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου? Και κάνετε απολογισμό ότι κάνετε συζητήσεις. Με ποιον κάνετε συζητήσεις? Ήρθατε να μας πείτε βάσει της απόφασης του Δημοτικού Συμβουλίου τι κάνατε τότε στη διεκδικήση των στρατοπέδων? Και όταν πάτε να διεκδικείτε ένα στρατόπεδο, πάτε με ένα σχέδιο, ένα ολιστικό σχέδιο όλων των στρατοπέδων που θα υπάρχει μια σύνδεση όλων των στρατοπέδων. Να ξέρουν γιατί τα ζητάμε και τι θα κάνουμε. Και εκεί που μπορεί να υπάρχουν δράσεις διάφορες και όχι αποσπασματικές. Για τον τουρισμό δεν χρειάζεται να πω πολλά. Όλοι γνωρίζουν τι έχει γίνει, πώς αποσπασματικά γίνονται κινήσεις, κατόπιν ενεργειών γίνονται κάποια πράγματα και μετά ζητάμε από την Τουριστική Επιτροπή να ψηφίσει. Για την αξιοποίηση ολόκληρου του παραλιακού μετώπου Βράκου, Γιαγιά, Καστροσιά, Μύτη, Καπαδοκράτορα, Αγία Θωμά, τίποτα απολύτως. Δημιουργία δημοτικών κατασκηνώσεων και τέτοια δεν υπάρχουν σκέψη, αλλά είχατε εξαγγείλει τα 20 εκατομμύρια για την αξιοποίηση των κονδυλίων της όχι, για τον Αμβρακικό. Αλήθεια, πού βρίσκεται αυτό? Πρωτογενή τομέα, τι να πούμε, για τη δημοτική πολιτική στήριξη του αγροτικού και κτηνοτροφικού τομέα, για την ανάδειξη των τοπικών προϊόντων, για την αναβάθμιση της λαϊκής αγοράς, για δράση του ελευτικού τουρισμού, τίποτα. Για την εκπαίδευση, δεν χρειάζεται να το πω, γνωρίζουμε όλοι ότι δεν έχετε κάνει
σχεδόν τίποτα και νομίζω ότι πολύ σύντομα θα χάσουμε το τμήμα γιατί δεν σηκώνεται το θέμα πολιτικά. Δύο ακόμη δράσεις και να κλείσω. Για το κολυμβητήριο χάσατε χρήματα που τα βρήκατε στα ταμεία, δεσμευτήκατε σε αυτό εδώ και δεσμεύονταν πάντα ότι θα αναβαθμίσετε το κολυμβητήριο της Πρέβεζας και εμείς λέγαμε και για κατασκευή νέου κλειστού. Εδώ δεν μπορέσατε να πάρετε τα χρήματα που ήταν στο ταμείο για να κάνετε έργο. Κλειστό θα δημιουργήσετε. Τώρα, όσον αφορά για τη βελτίωση των γηπέδων στα χωριά, τι να πω. Στο Μύτικα ντρέπεται και ντροπή. Εδώ είναι παραλιακό χωριό, σας προκαλώ, πηγαίνετε μια βόλτα. Ντρέπεται και ντροπή. Παραλιακό, περνάει τόσοι χιλιάδες κόσμος από το Μύτικα και βλέπουν αυτό το έκτρωμα. Μόλις σταμάτησε η ομάδα, διαλύθηκαν τα πάντα. Λοιπόν, τα περνάω γρήγορα. Πρέβεζα και πολιτισμός. Αλήθεια, σχέδιο δράση για την ενίσχυση της υποψηφιότητας της αρχαίας Νικόπολης για την ένταξη στον UNESCO. Πού βρίσκεται αυτό το θέμα? Η αξιοποίηση με ολιστικό τρόπο του ιστορικού πλούτου της Ναυμαχίας. Άντε, ας φύγουμε και λίγο παραπέρα, μην μιλήσω για μουσείο ιστορίας, ναυτικής παράδοσης κλπ. Στην αναβάθμιση του μνημείου του Ζαλόγκου, γιατί ακούμε. Εμείς σας προτείναμε την αλλαγή ημερομηνίας και χαιρόμαστε ιδιαίτερα που ακούσατε την πρότασή μας. Παράλληλα όμως, σας καταθέτουμε και μια ολοκληρωμένη πρόταση, θα την καταθέτουμε τις επόμενες μέρες, μιας και προχώρησε, για την καλύτερη οργάνωση σε συνεργασία με το Σύλλογο Φίλων της Ιστορίας ο χορός του Ζαλόγκου, με το Δήμο Πρέβεζα στην ΠΕΔ και το Υπουργείο Πολιτισμού, να αναβαθμίσουμε την αναπαράσταση ναυμαχίας του Ακτίου και σιγά σιγά να δώσουμε αυτό που την πρέπουσα αξία πάνω σε αυτό το ιστορικό μνημείο που είναι μια παρακαταθήκη για τη δική μας ιστορία. Άκουσα για την γιορτή της Σαρδέλας. Επιτέλους, κύριε Δήμαρχε, πρέπει να αλλάξουμε αυτή τη φιλοσοφία. Η γιορτή της Σαρδέλας πρέπει να αναδειχθεί ως ένα γαστρονομικό γεγονός για την Πρέβεζα και όχι σε ένα γεγονός για να πηγαίνουμε να χορεύουμε τσάμικο και να πίνουμε δύο μπύρες. Συμμετοχική δημοκρατία, ένα πολύ σημαντικό, πρώτο-τελευταίος πυλώνας. Δημιουργία ψηφιακού συμβουλίου απανταχού Πρεβεζάνη. Τόσοι Πρεβεζάνοι διαπρέπουν κάπου αλλού, αλλά δυστυχώς δεν θέλουμε να τους καλέσουμε. Συνεδριάσεις Δημοτικού Συμβουλίου σε δημοτικές ενότητες δεν έχουν γίνει ποτέ, το είχατε πει, σας το λέμε να το κάνουμε. Εδώ όμως δεν μπορούμε να βάλουμε 7 μήνες τώρα μια κάμερα στο Δημοτικό Συμβούλιο της Πρέβεζας. Ενώ έχουμε smart δήμο, ψηφιακός δήμος, αλλά κάμερα δεν μπορεί. Ίσως κάποιοι λένε διάφορα. Τώρα για δημιουργία ομάδων επιτροπών και τέτοια, ναι. Άλλα 2 λεπτά, ναι. Τελειώνω, ένα φύλλο είναι ακόμη. Διαφάνεια και λογοδοσία, ψηφιακή πλατφόρμα διαφάνεια όλο το φως. Παράθυρους πολίτες, ίδρυση γραφείο διαφάνειας. Θα το τονίζουμε συνέχεια. Πρέπει να είμαστε εδώ για να υπηρετούμε στους πολίτες. Είμαστε εδώ, οι πολίτες θα μας ελέγχουν και σαν δημοτική αρχή και σαν αντιπολίτευση. Να ξέρουν οι πάντες το τι ακριβώς γίνεται. Τώρα, όσον αφορά για τις συνδοδημοτικές ανισότητες και το δημογραφικό, έχω πει και βλέπω ελάχιστους προέδρους, νομίζω έναν δύο είναι ακόμη. Θα ήθελα να ήταν και οι υπόλοιποι πρόεδροι εδώ για να ξέρουν τι γίνεται. Για να ξέρουν ότι η χρηματοδότηση των κοινοτήτων, οι τοπικές κοινότητες θα έπρεπε να πάρουν τη σάτα που τους αναλογεί. Εμείς είμαστε κάθετοι σε αυτό. Να έχουν τα χρήματα αποκλειστικά, να ξέρουν τι έργα θα κάνουν στα χωριά τους. Εμείς δίνουμε μεγάλη βαρύτητα στις τοπικές κοινότητες και στην άντληση των δημοτικών ανισοτήτων. Λαϊκές συνελεύσεις στα χωριά, είχατε πει, δεν έχει γίνει καμία. Γενικά για να καταγράφουν τα προβλήματα. Πρέπει να δώσουμε και κίνητρα για το δημογραφικό πρόβλημα. Σε συνεργασία με τις κοινωνικές υπηρεσίες του Δήμου θα πρέπει να διοργανώσουμε δράσεις ενάντια στη μείωση του πληθυσμού, να προτείνουμε λύσεις στο πλαίσιο των αρμοδιοτήτων του Δήμου. Να δώσουμε κίνητρα μέσω δημοτικών τελών, αξιοποίηση απομακρυσμένων δημοτικών εκτάσεων για εκμετάλλευση και κρατικών. Αρκεί να μην τα δηλώσουν όπως κάναν όλοι οι συνεργάτες και φίλοι σας των Αθηνών μέσω ΠΚΠ και να γίνεται το μεγάλο πάρτι. Στέγαση και εργασία. Μελέτη για την καταγραφή και βελτίωση του στεγαστικού προβλήματος στα νέα ζευγάρια της Πρέβεζας. Από ίδιους πόρους ή μέσω τράπεζας γης και της αξιοποίησής της. Λοιπόν, θα μπορούσα να μιλάω για πολλή ώρα ακόμη. Ελπίζω να μην κούρασα, αλλά η πράξη λογοδοσίας είναι πολύ σημαντική για μας και τον τόπο μας. Και ως μείζωνα αντιπολίτευση είχαμε και έχουμε χρέος να μιλήσουμε με στοιχεία και πολιτική ευθύνη και αυτό κάναμε.
Συμπερασματικά, ο απολογισμός αποτυπώνει μια δημοτική διοίκηση που κινείται εντός μιας διαχειριστικής πεπατημένης. Δεν υπήρξε πολιτική διεκδίκηση ούτε μεταρρυθμικό αποτύπωμα σε κανένα από όλα αυτά που ανέφερε. Ο Δήμος Πρέβεζας έχει ανάγκη από μια νέα προσέγγιση, με διαφάνεια σε όλα τα επίπεδα, με κοινωνική ανταποδοτικότητα και συμμετοχή, με σχέδιο για τα δημόσια ακίνητα, με τεχνικό πρόγραμμα που απαντά σε προσκλήσεις δεκαετίας. Ως μείζων αντιπολίτευση ασκούμε τεκμηριωμένη και διεκδικητική κριτική. Γιατί πιστεύουμε ότι η Πρέβεζα αξίζει και μπορεί καλύτερα. Εσείς και οι συνεργάτες σας έχετε ακολουθήσει το λάθος δρόμο και δεν μπορούμε να σας ακολουθήσουμε. Η παράταξή μας δεν θα αμεγήσει και τον δικό της απολογισμό δράσης. Κάτι που σκοπεύουμε να το κάνουμε σύντομα, ώστε να μάθει αναλυτικά η τοπική κοινωνία όλα αυτά τα χρόνια τις δράσεις και τις παρεμβάσεις που έχουμε κάνει και τις προτάσεις στο Δημοτικό Συμβούλιο για ένα καλύτερο αύριο για μας και τα παιδιά μας. Σας ευχαριστώ. Στη συνέχεια θα καλέσω στο βήμα τον κύριο Τζόκα ως εκπρόσωπο της Ιερικής Συσπήρωσης.